Ήταν ένα παιχνίδι σήμερα με πολύ έντονα συναισθήματα, πολύ με έντονες δοκιμάσεις, με πολλές κάρτες. Εμείς παίζαμε με τον πρώτο, αλλά αποδείξαμε τελικά ότι πρώτος κάποιος είναι μόνο στα χαρτιά, γιατί παίξαμε στα ίσια την ομάδα της Ελπίδας Αμπελοκήπων. Θέλω να δώσω χαρακτήρα στα παιδιά μας, γιατί πραγματικά παλέψαν το παιχνίδι. Θεωρώ ότι ενώ δεν έχω μιλήσει μέχρι τώρα σε όση συνέντευξη έχω δώσει και υπάρχουν και η κάμερα που έχεις εδώ πέρα στη στιγμή, Μπάμπη, δεν έχω μιλήσει ποτέ για διαιτησία, αλλά λυπάμαι πολύ όταν βλέπω τον πρώτο διαιτητή τέτοια σφυρίγματα να είναι μονόπλευρα. Δεν ξέρω αν πρέπει να συνεχίσουμε να παίζουμε, να αγωνιζόμαστε σε τέτοια παιχνίδια γκραγκινιόλ. Εμείς παλεύουμε, παίζουμε, κοιτάμε στα ίσια οποιοδήποτε αντίπαλο. Έχουμε καλή ομάδα και θέλουμε μόνο να μας παίζουν 50-50. Ούτε 1% παραπάνω. Δυστυχώς, ο πρώτος διαιτητής ίσως δεν το αντιλήφθηκε αυτό. Έκανε πολλά λάθη σήμερα. Δεν εξετάζω αν είναι θελημένα ή όχι. Θεωρώ ότι έκανε λάθη. Μας αδικεί το αποτέλεσμα. Τουλάχιστον ένα βαθμό έπρεπε να τον πάρουμε. Τουλάχιστον ένα βαθμό για την προσπάθεια των παιδιών. Δεν πειράζει. Συνεχίζουμε την προσπάθειά μας. Έχουμε την επόμενη εβδομάδα και πάλι ένα κρίσιμο παιχνίδι για μας, την Καλαμαριά. Θα δουλέψω αυτή την εβδομάδα να το κερδίσουμε αυτό και να τελειώνει το σύρα της παραμονής.